Έχουμε σήμερα μια ιστορία που αλήθεια μοιάζει βγαλμένη από σενάριο, κι όμως είναι πέρα για πέρα αληθινή. Είναι η απίστευτη, σχεδόν σουρεαλιστική περιπέτεια ενός ζευγαριού που προσπάθησε να κάνει το αυτονόητο, να πληρώσει το χρέος του. Το πρόβλημα βρήκε απέναντί του ένα ολόκληρο σύστημα που φαινόταν να μην το θέλει. Πάμε να δούμε αυτή την υπόθεση που έφτασε στα δικαστήρια και πιστέψτε με, αποκαλύπτει πάρα πολλά. Και το κεντρικό ερώτημα είναι αυτό. Τι γίνεται όταν κάποιος θέλει να πληρώσει ένα χρέος, αλλά το ίδιο το σύστημα του βάζει τρικλοποδιά? Εννοώ, ακούγεται εντελώς παράλογο, σωστά? Να θέλεις να ξεχρεώσεις, να έχεις βρει τη λύση και αντί για βοήθεια να βρίσκεις τοίχο. Λοιπόν, αυτό ακριβώς το παράδοξο είναι η καρδιά της ιστορίας που θα ξετυλίξουμε σήμερα. Και για να μην νομίζετε ότι μιλάμε θεωρητικά, αυτή δεν είναι μια υπόθεση εργασίας. Είναι η πέρα για πέρα αληθινή ιστορία ενός ζευγαριού 72 ετών παρακαλώ και του αγώνα τους να ρυθμίσουν το στεγαστικό τους δάνειο. Ένας αγώνας που, όπως θα δούμε, μετατράπηκε σε μια πραγματική οδύσσια και τους οδήγησε μέχρι τις δικαστικές αίθουσες. Πάμε λοιπόν στο πρώτο κεφάλαιο. Μια ιστορία που πραγματικά αψηφά τη λογική. Γιατί αυτή η υπόθεση, ξέρετε, δεν είναι απλά μια προσωπική περιπέτεια. Βγάζει στην επιφάνεια μερικές, θα έλεγα, σοκαριστικές αλήθειες για το πώς λειτουργούν οι εταιρείες διαχείρισης και για τις βαθιές παθογένειες όλου του συστήματος. Το πιο συναρπαστικό όμως δεν είναι μόνο η ταλαιπωρία. Είναι ο τρόπος που αυτό το ζευγάρι αντέδρασε. Η μεθοδική τους προσέγγιση, όπως θα δούμε, έγινε στην ουσία ένα στρατηγικό μοντέλο. Ένας οδηγός άμυνας για οποιονδήποτε νιώθει χαμένος μέσα σε έναν γραφειοκρατικό λαβύρινθο. Και φτάνουμε στο δεύτερο σημείο, που είναι και η αρχή του παραλογισμού, ο γρίφος του πιστωτή. Κοιτάξτε, η αδιαφάνεια και η σύγχυση εδώ δεν ήταν απλά ένα εμπόδιο στην πορεία, όχι. Ήταν ο ίδιος ο πυρήνας της ταλαιπωρίας. Ένα ατελείωτο παιχνίδι μετατόπισης ευθυνών. Και όλα ξεκινούσαν από ένα φαινομενικά απλό ερώτημα. Ποιος είναι τελικά ο υπεύθυνος? Σε ποιον ανήκει αυτό το χρέος? Αυτό δεν ήταν θεωρητική απορία, ήταν το ερώτημα που τους βασάνιζε καθημερινά. Ένα ερώτημα που τελικά το έθεσαν και επίσημα στα νομικά τους έγγραφα με τα ίδια τους τα λόγια. Ποιος είναι ο δικαιούχος εν τέλει της απέτησης και ποιος ο αρμόδιος για πράξεις επί αυτής? Και για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό στην πράξη, ας δούμε τον φαύλο κύκλο. Πήγαιναν στην τράπεζα, την Alpha Bank. Η τράπεζα τους έλεγε «Δεν είμαστε εμείς, πηγαίνετε στον διαχειριστή, την ΣΕΠΑΛ». Πήγαινα στην ΣΕΠΑΛ και η ΣΕΠΑΛ τους έλεγε «Περιμένετε, δεν αποφασίζουμε εμείς, αλλά ένας ξένος επενδυτής, η Τζέμινι». Το αποτέλεσμα, ένα ατελείωτο πινκ-πονγκ, ένα διαδικαστικό κενό όπου στην πράξη, όπως έλεγαν και οι ίδιοι, ουδής ήταν αρμόδιος. Αυτή ακριβώς η δομή, τράπεζα, διαχειριστής, επενδυτής, είναι που δημιουργεί αυτό που πολύ εύστοχα ονομάστηκε στην υπόθεση σκοτεινό τρίγωνο. Και μέσα σε αυτό το τρίγωνο, ποιος είναι ο όμηρος? Ο οφειλέτης, παγιδευμένος στο κέντρο, χωρίς να μπορεί να πάρει μια ξεκάθαρη απάντηση ή φυσικά μια λύση. Και νομίζω αυτή η φράση, βγαλμένη κατευθείαν από τα δικόγραφά τους, τα λέει όλα. Αθεράπευτη σύγχυση και αδιαφάνεια. Δύο λέξεις που συμπυκνώνουν όλη την απόγνωση. Δεν ήταν, ξέρετε, μια απλή γραφειοκρατική ταλαιπωρία, ήταν ένα αδιαπέραστο τείχος. Και πάμε τώρα στο τρίτο μέρος, που είναι ίσως η κορύφωση του σουρεαλισμού. Είναι η στιγμή που το ζευγάρι πίστεψε επιτέλους ότι ο εφιάλτης τελείωσε, αλλά στην πραγματικότητα ούτε που φαντάζονταν τι τους περίμενε. Λοιπόν, Οκτώβριος του 2021, μετά από μήνες ολόκληρους διαπραγματεύσεων και αγωνίας, συμβαίνει το θαύμα. Λαμβάνουν μια επίσημη, γραπτή, εκεγκεκριμένη συμφωνία ρύθμισης από την Τσέπαλ. Η λύση είναι κυριολεκτικά στα χέρια τους. Φανταστείτε την ανακούφιση. Επιτέλους, φως στο τούνελ. Και με αυτή τη συμφωνία στο χέρι, ο 72χρονος πηγαίνει στην τράπεζα για να πληρώσει την πρώτη δόση. Και εκεί πέφτει ο κεραυνός. Η απάντηση του υπαλλήλου, ψυχρή, κοφτή και αδιανόητη, δεν υπάρχει καμία σύμβαση ρύθμισης οφειλής στα ηλεκτρονικά μας συστήματα. Τόσο απλά. Η τράπεζα δεν μπορούσε να δεχτεί τα χρήματα, γιατί η συμφωνία που κρατούσε στα χέρια του για το σύστημα απλά δεν υπήρχε. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την απόλυτη παράνοια του συστήματος. Από τη μια πλευρά έχουμε τη ΣΥΠΑΛ, τον διαχειριστή, που εγκρίνει τη ρύθμιση και τους λέει «πηγαίνετε να πληρώσετε». Από την άλλη έχουμε την τράπεζα που διαχειρίζεται τα συστήματα και λέει «δεν υπάρχει τίποτα να πληρώσετε».
Στην ουσία, το δεξί χέρι δεν ήξερε τι έκανε το αριστερό. Και στη μέση ποιοι? Οι οφειλέτες, εγκλωβισμένοι ανάμεσα σε δύο μηχανισμούς που αρνούνταν να επικοινωνήσουν. Και θα περίμενε κανείς εδώ να τα παρατήσουν. Κι όμως, εδώ είναι που η ιστορία παίρνει μια απίστευτη τροπή. Το ζευγάρι, αντί να λυγίσει, αποφασίζει να αντεπιτεθεί. Και το κάνει με τον πιο έξυπνο τρόπο. Μετατρέπει την καλή του πίστη και τη μεθοδικότητά του στο πιο ισχυρό του όπλο. Και ποια ήταν η στρατηγική τους? Απλή, αλλά πραγματικά ιδιοφυής. Πρώτον, φρόντισαν να υπάρχει γραπτό ιστορικό για τα πάντα. Επίσημα αιτήματα, email, τα πάντα. Δεύτερον, τεκμηρίωσαν κάθε προσπάθειά τους για συνεργασία, αλλά και κάθε φορά που η άλλη πλευρά κολλησιεργούσε. Και τρίτον, η κίνηση ΜΑΤ δημιούργησαν την αδιάψευστη φυσική απόδειξη της καλής τους πίστης. Πήγαν στην τράπεζα, προσπάθησαν να πληρώσουν και κατέγραψαν την άρνηση. Έχτιζαν την υπόθεσή τους κομμάτι-κομμάτι. Κι όμως, η έρευνα των δικηγόρων τους έβγαλε κι άλλο λαβράκι. Μια εκπληκτική ανακάλυψη που βρισκόταν κρυμμένη μέσα στα επίσημα έγγραφα που χρησιμοποιήθηκαν εναντίον τους. Ναι, καλά ακούσατε. Τα ίδια τα αποδεικτικά στοιχεία της άλλης πλευράς ήταν γεμάτα αντιφάσεις. Και η αντίφαση ήταν κυριολεκτικά κραυγαλαία. Από τη μία, η ΣΥΠΑΛ κατέθετε τη διαταγή πληρωμής, λέγοντας ουσιαστικά «εγώ είμαι ο διαχειριστής». Από την άλλη, τα επίσημα αντίγραφα κίνησης που προσκόμισε η ίδια στο δικαστήριο, τι λογότυπο είχαν πάνω? Της Alpha Bank. Αυτόματα γεννήθηκε μια τεράστια νομική αμφιβολία. Τελικά, ποιος έχει την εξουσία εδώ? Ήταν μια τρύπα στην επιχειρηματολογία τους που η υπεράσπιση φυσικά εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο. Και κάπως έτσι, μετά από όλη αυτή την οδύσσια, φτάνουμε στην τελική πράξη, την κορύφωση. Τη στιγμή της δικαστικής κρίσης, όπου όλη αυτή η στρατηγική, η μεθοδικότητα και η απίστευτη επιμονή του ζευγαριού θα κριθούν. Και η απόφαση ήταν μια απόλυτη δικαίωση. Το δικαστήριο, συγκεκριμένα το μονομελές πρωτοδικείο Λαμίας, χορήγησε αναστολή της διαταγής πληρωμής. Με άλλα λόγια, πάγωσε τη διαδικασία εναντίον τους. Και το έκανε αναγνωρίζοντας κάτι πολύ απλό, ότι η ευθύνη για το ναυάγιο της συμφωνίας ανήκε αποκλειστικά στον διαχειριστή. Και η νομική βάση της απόφασης ήταν μια πολύ σημαντική αρχή, η καταχρηστική άσκηση δικαιώματος. Τι σημαίνει αυτό με απλά ανθρώπινα λόγια? Σημαίνει ότι δεν μπορείς να χρησιμοποιείς ένα νόμιμο δικαίωμά σου για να καταστρέψεις κάποιον άλλον, ειδικά όταν εσύ ο ίδιος δημιουργήσεις το πρόβλημα εξ αρχής. Είναι, ξέρετε, σαν να κλειδώνεις εσύ την πόρτα και μετά να κατηγορείς τον άλλον ότι δεν μπόρεσε να μπει μέσα. Και το σκεπτικό της απόφασης ήταν πραγματικός καταπέλτης. Το δικαστήριο είπε 3 πράγματα, πεντακάθαρα. Πρώτον, η αποτυχία της ρύθμισης ήταν 100% ευθύνη του διαχειριστή, της ΕΠΑΛ και της Gemini. Δεύτερον, το να προσπαθείς να εισπράξεις με το ζόρι αμέσως μετά τη δική σου αποτυχία είναι κατάχρηση δικαιώματος. Και τρίτον, ίσως το πιο σημαντικό, αναγνώρισε ότι όλη αυτή η διαδικασία θα οδηγήσει το ζευγάρι σε πλήρη οικονομική καταστροφή, χωρίς καν να τους έχει δοθεί η ευκαιρία να αποδείξουν ότι θέλουν να είναι συνεπείς. Επομένως, το μήνυμα που στέλνει αυτή η απόφαση είναι δυνατό και ξεκάθαρο. Η αδιαφάνεια, η γραφειοκρατία, η σύγχυση, όλα αυτά δεν μπορούν να χρησιμοποιούνται ως όπλα. Δεν μπορείς να τα επικαλεσεις για να ασκήσεις πίεση και να προχωρήσεις σε αναγκαστική ίσπραξη. Και όλο αυτό, φυσικά, μας αφήνει με ένα μεγάλο αναπάντητο ερώτημα. Η απίστευτη ιστορία αυτού του ζευγαριού ήταν μια μεμονωμένη, ακραία περίπτωση αδικίας? Ή μήπως αυτό που είδαμε είναι απλώς η κορυφή του παγόβουνου? Πόσοι άλλοι άνθρωποι μπορεί να βρίσκονται αυτή τη στιγμή παγιδευμένοι σε παρόμοιους γραφειοκρατικούς λαβυρίνθους, χωρίς όμως να έχουν τη γνώση, τα μέσα ή την επιμονή για να παλέψουν? Αυτή είναι η σκέψη που, νομίζω, μένει σε όλους μας.